Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης. Αυτό το βίντεο το κάνω κυρίως για τους ανθρώπους που τώρα μάθανε ότι έχουν καρκίνο ή έχουν λίγο καιρό που το μάθαν και έχουν ξεκινήσει θεραπείες. Είναι ίσως από τα πιο δύσκολα πράγματα που μπορεί να ακούσει κάποιος για τον εαυτό του. Υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν πώς να το αντιμετωπίσουν, ειδικά στην αρχή. Όλοι είμαστε στα χαμένα. Θα σας πω εντάχει, γρήγορα την ιστορία μου. Το 2015, το καλοκαίρι, διαγνώστηκα με καρκίνο του πνεύμονα. Οι θεραπείες μου, οι χημειοθεραπείες που έκανα με πλατίνα, διήρκησαν 1 χρόνο. Μετά τον 1 χρόνο έκανα τις εξετάσεις, θεωρητικά θεραπεύτηκα. Δεν βρήκανε κάτι, συνέχισα τη ζωή μου κανονικά. Μετά από 3,5 χρόνια υποτροπίασα ξανά στο ίδιο σημείο και ξαναμεγάλωσε ο ίδιος καρκίνος στον πνεύμονα. Είναι ακριβώς στο σημείο του βρόχου εμένα. Έκανα ανοσοθεραπεία, δεν πήγαν τα πράγματα όπως περιμέναμε. Έκανα δεύτερη ανοσοθεραπεία, άλλο φάρμακο, αυτό πήγε ακόμα χειρότερα. Και τώρα αυτή τη στιγμή που σας μιλάω κάνω ξανά χημειοθεραπεία. Πλατίνα πάλι. Όσο πάει. Δεν ξέρω τα αποτελέσματα, απλώς ήθελα να σας πω αρκετά πράγματα για να το περνάμε όλοι μαζί παρέα. Δεν θέλω ούτε να σας τα παρουσιάσω όμορφα, ούτε τραγικά. Όλα γίνονται. Υπάρχει φως, μπορούμε να το νικήσουμε, υπάρχει μεγάλη ελπίδα. Υπάρχουν δυστυχώς όμως και κάποιοι άνθρωποι που δεν τα καταφέρουν. Εμείς θα κοιτάξουμε να τα καταφέρουμε, γιατί πολλές φορές είναι και στο χέρι μας, όχι μόνο στα φάρμακα. Από πού να ξεκινήσω? Πρώτον και κύριον είναι οι παρενέργειες. Οι παρενέργειες είναι πολλές φορές αρκετά σκληρές. Κάθε φορά μπορεί να είναι και διαφορετικές. Θυμάμαι την πρώτη φορά το 2015 που έκανα τις θεραπείες, τη μια εβδομάδα είχα πονοκέφαλο, την άλλη εβδομάδα πονούσαν τα δόντια μου. Από τις πιο δύσκολες παρενέργειες είναι η ναυτία που έχεις και η δυσκολιότητα. Η δυσκολιότητα είναι πολύ δύσκολο. Εγώ την καταπολεμώ τις περισσότερες φορές με κεφίρ. Καλλιεργώ κεφίρ στο σπίτι και βοηθάει πάρα πολύ. Θα χρειαστεί κάποια στιγμή να σας κάνω ένα βίντεο και θα εκπλαγείτε. Είναι πάρα πολύ καλό για τον οργανισμό μας. Και αυτό που σας έλεγα είναι οι παρενέργειες, αλλά και κυρίως παλεύουμε με τι? Με την ψυχολογία μας. Δεν πρέπει ποτέ να παραδοθούμε. Δεν πρέπει ποτέ να πούμε δεν αντέχω άλλο. Δεν πρέπει. Κάθε φορά αυτό που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, κάθε φορά θα το αντιμετωπίζουμε ως ένα απομονωμένο γεγονός. Πονάει το στομάχι μας, πονάει το στομάχι μας. Δεν μπορώ να φάω, θα φάμε λίγο μπουκιά, κάτι να μπει στον οργανισμό μας. Το κάναμε, το βγάλαμε έξω, θα ξαναπροσπαθήσουμε μετά από λίγη ώρα. Δεν είναι εύκολο. Θέλει όμως αρκετή θέληση και αυτήν δεν πρέπει να τη χάσετε ούτε τόσο λίγο. Πρέπει να είστε δυνατοί. Έρχεται η εποχή, κάνεις 1 θεραπεία, 2 θεραπείες, 5 θεραπείες, αρχίζουν και τελειώνουν οι φλέβες. Πρέπει να κάνεις οικονομία στις φλέβες σου. Αρχίζουν, σπάνε εύκολα, καίγονται, δεν μπορείς να τις ξαναχρησιμοποιήσεις. Κοιτάξτε εδώ σημάδια. Βλέπετε πως γίνονται. Από ένα σημείο και μετά
πόσο ευαίσθητα είναι και τέτοια. Το υπομένεις κι αυτό. Δύσκολα. Συνεχίζεις. Από εδώ και μετά θα σας δείξω από την πορεία μου το πώς αντιμετώπισα τον καρκίνο από την υποτροπή και μετά. Θεραπεία στις ανοσοθεραπείες και στις 2 νοσοθεραπείες. Για να πάρετε έτσι μια γεύση, πολλές φορές εντάξει, τα πράγματα ξεκινάνε ευχάριστα, καταλήγουν δυσάρεστα ή το αντίθετο. Δεν θέλω ούτε να το παίξω ότι τα ξέρω όλα, ούτε όλες οι περιπτώσεις είναι το ίδιο, απλώς σας δίνω ένα παράδειγμα το τι πέρασα εγώ και ίσως να χρειαστεί να το αντιμετωπίσετε κι εσείς, μακάρι όμως να μην συμβεί σε κανέναν, μα σε κανέναν, να είμαι εγώ τελευταίος. Μακάρι. Κοιτάξτε πώς ξεκίνησαν όλα από τον Ιανουάριο του 2020 και όλα αυτά εν μέσω καραντίνας, εν μέσω COVID, στο οποίο είμαστε εμείς πολύ πιο ευάλωτοι και το ξέρετε. Θέλει να προσέχουμε, αν όχι μία φορά, 100 φορές παραπάνω από τους άλλους, γιατί σε εμάς δεν συγχωρεί. Κοιτάξτε το. Χαίρετε. Είμαι ο Δημήτρης. Αυτό το βίντεο είναι ένα βίντεο ζωής για μένα. Εν συντομία ιστορία, το 2015 μου διέγνωσαν καρκίνο του πνεύμονα. Για 1 χρόνο έκανα χημειοθεραπείες και ακτινοβολίες. Στο τέλος ταυτόχρονα και τα δύο μαζί. Ήταν πολύ δύσκολο. Πολλές παρενέργειες, πολλά. Τα κατάφερα. Έτσι λένε τουλάχιστον οι γιατροί. Το 2020, το έχουμε τώρα, ξαναυποτροπίασα. Ξανά ο ίδιος καρκίνος, ξανά καρκίνο του πνεύμονα στο ίδιο σημείο. Αυτή τη φορά μου προτείνουν να κάνω ανοσοθεραπεία και θα το κάνω. Θα το κάνουμε όμως μαζί. Θεραπεία την θεραπεία, παρενέργεια την παρενέργεια, δυσκολία, χαρά στη χαρά. Ας το ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε. Πρώτη θεραπεία. Δεν μπόρεσα να τραβήξω βίντεο μέσα στο νοσοκομείο. Είχε κόσμο, πρώτη φορά. Θα προσπαθήσω όμως την επόμενη να το κάνω. Ήταν γρήγορο, κράτησε περίπου στα 40 λεπτά. Δεν πονάει, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν είναι τόσο ισχυρό όσο φυσικά χημειοθεραπεία. Θα δούμε. Θα γίνεται 1 φορά ανά 3 εβδομάδες από ό,τι είπε ο γιατρός. Ταυτόχρονα θα κάνω και μια ακτινοβολία. Θα με πάρουν τηλέφωνο να με ενημερώσουν πότε, κάπου στο ενδιάμεσα μάλλον. Ό,τι είναι, σιγά σιγά, βήμα θα το δούμε και συνεχίζουμε. Να είμαστε και πάλι. Μετά από 5 μέρες από την πρώτη θεραπεία, ανοσοθεραπεία, έκανα ακτινοβολία και συνεχίζουμε. Μόλις βγήκα και από το θάλαμο. 3 εβδομάδες περάσανε, δεύτερη θεραπεία. Όλα καλά μέχρι στιγμής. Παρενέργειες, θα τα πούμε σε κανένα 2 εβδομάδες να δω πώς θα ενεργήσει και δεύτερη θεραπεία και θα τα πούμε όλα μαζί. Συνεχίζουμε. Μόλις έκανα και την 3η θεραπεία. Πάμε για την 4η. Καμία διαφορά, όλα τα ίδια, πάλι σε 3 εβδομάδες. Οι γιατροί δεν λένε τίποτα και είναι λογικό. Αν δεν έχουν εξετάσει στα χέρια τους, τι μπορούν να σου πούν. Μια χαρά. Συνεχίζουμε. Μόλις τελείωσα την 4η θεραπεία. Όλα καλά πάνε μέχρι τώρα. Καλό είναι όμως να σας πω και πώς ξεκίνησε και τι ένιωσα εδώ και 2,5 μήνες που ξεκίνησα τις θεραπείες. Πρώτη θεραπεία. Μου έκανε εντύπωση με το που μπήκε το φάρμακο μέσα στο σώμα μου, κατευθείαν ήρθε εδώ στο στήθος και σαν να με έκαψε. Με έφερε ένα τέτοιο βήχα που μέχρι και οι γιατροί ανησυχήσανε. Πέρασε, ηρέμησε λίγο. Όσο έκανα τη θεραπεία βέβαια ήταν σαν θυμωμένο, ας το πω. Πήγα σπίτι, όλα καλά. Ήρθε το βράδυ. Το βράδυ ήταν από τα πιο δύσκολα βράδια που πέρασα.
Όλο το βράδυ είχα αιμόπτηση, ασταμάτητο είχα, αιμόπτηση. Δύσκολα. Συνεχίστηκε μέσα στην επόμενη εβδομάδα, αλλά συνεχώς μειωνόταν ο ρυθμός. Κάθε μέρα και καλύτερα, με λίγα λόγια. Έκανα τη δεύτερη θεραπεία, ένιωσα πολύ καλύτερα. Αλλά και από εκεί και μετά, μέχρι να φτάσω στην τρίτη θεραπεία, λες και θεραπεύτηκα. Λες και δεν έχω τίποτα. Ευτυχώς εδώ και 1,5 μήνα περίπου, δεν μπορώ να απολογίσω πόσο ακριβώς, ξέχασα τι θα πει βήχας. Το πόσο σημαντικό είναι αυτό, όπως καταλαβαίνετε δυστυχώς οι περισσότεροι, για έναν που έχει καρκίνο του πνεύμονα, πόσο σημαντικό είναι αυτό δεν περιγράφεται. Καλά πάει. Είμαστε στην τέταρτη, όπως σας είπα, συνεχίζουμε, δεν έχει αλλάξει τίποτα, ανοσοθεραπεία και πάλι ανοσοθεραπεία. Έχει ενισχυθεί ο οργανισμός και από ό,τι δείχνει όλα πάνε καλά. Ας δούμε τη συνέχεια στην επόμενη θεραπεία μας. Ευχαριστώ. Αισίως φτάσαμε και στην πέμπτη θεραπεία. Μόλις τελείωσα. Η αλήθεια είναι ότι άρχισε παρουσιάζεται μία κόπωση, θα έλεγα, στον οργανισμό. Κουράζουμε πιο εύκολα. Το ανέφερα στο γιατρό, με έστειλε για αξονική. Ευτυχώς τα αποτελέσματα δείχνουν ότι από τη μέρα που ξεκίνησα υπάρχει ανταπόκριση. Πάει πολύ καλύτερα. Και συνεχίζουμε, πάμε για την έκτη. Αισίως έφτασα και έκανα μόλις τώρα την έκτη θεραπεία μου. Προφανώς είμαι στη μέση του δρόμου. Έχουμε ακόμα. Όλα πάνε καλά. Από ό,τι πιο ο γιατρός είναι πολύ ευχαριστημένος. Την προηγούμενη φορά που μιλήσαμε είχε σκοπό να με στείλει για PET scan. Δεν θα με στείλει τελικά, γιατί όλα βαίνουν ωραία. Σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, θα ήθελα να πω να νιώθετε τυχεροί εσείς που κάνετε θεραπεία. Να νιώθετε τυχεροί, γιατί ξέρετε τι έχετε και ξέρετε πώς να αντιμετωπίσετε. Είναι χημειοθεραπεία, πολεμάς την θεραπεία πλέον. Δεν ασχολείσαι με τον καρκίνο, αντιμετωπίζεις τις παρενέργειες, αντιμετωπίζεις την αδυναμία του οργανισμού σου. Είναι όμως για το καλό σου. Κάνεις ανοσοθεραπεία, αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Έρχεται, σε ενισχύει, νιώθεις, μη σου πω και πιο δυνατός. Κάνει καλό. Αν δεν ξέρεις, εκεί είναι το δύσκολο. Απλώνεται, δεν ξέρεις που πάει, ίσως το καταλαβαίνεις αργά. Γι' αυτό συνεχίζουμε, το πολεμάμε και βήμα-βήμα θα δούμε όλη τη συνέχεια. Να είστε καλά. Μόλις έκανα και την 7η θεραπεία. Αισίως όλα καλά μέχρι τώρα. Αυτό που άλλαξε. Ο γιατρός με στέλνει για να κάνω αξονική γενική. Άνω κοιλία, θώρακα, τα πάντα. Ένα αναμονή αποτελεσμάτων. Και μόλις βγήκα από το ακτινοδιαγνωστικό, έγινε εξέταση. Πρώτη ματιά που έριξε ο γιατρός, είδε πάρει σημαδάκια, θέλει να δει τη διαφορά με την προηγούμενη, να τα ελέγξει φυσικά, και έτσι πρέπει να γίνει τη δουλειά επαγγελματικά. Να δει έχουμε αύξηση, μείωση, σταθερότητα. Σε λίγο θα μάθουμε. Μόλις τελείωσα και την 8η θεραπεία. Μιλήσαμε και για την αξονική που έκανα πριν λίγες μέρες. Βρισκόμαστε στην κατάσταση no news, good news. Με λίγα λόγια, δεν έχω μετάσταση, δεν έχει απλωθεί, έχει μικρύνει λίγο. Καλά πάμε. Υπάρχει φως. Και ας δούμε και τη συνέχεια. Μόλις τέλειωσα και την 9η θεραπεία. Αυτό που έχω να πω αυτή τη φορά είναι ότι πριν 2 μέρες έμαθα ότι ένας από τους καλύτερους μου φίλους διαγνώστηκε και αυτός με καρκίνο. Δεν έχεις να πεις πολλά, δεν έχεις να πεις, μόνο καλή δύναμη μπορείς να ευχηθείς. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Χαίρετε. Αυτή τη φορά έχουμε να πούμε αρκετά πράγματα. Καταρχήν, ο φίλος μου που σας είπα ότι πάσχει και αυτός από καρκίνο, έκανε χείριση και πάνε όλα καλά. Η δική μου εξέλιξη, με το που έκανα την 9η ανοσοθεραπεία,
άρχισε η πτώση. Σιγά σιγά ο οργανισμός κουραζόμουν εύκολα, δεν είχα διάθεση για τίποτα, αναγούλα. Έφτασα σε σημείο όχι να μην θέλω, να μην έχω τη δύναμη να βγω από το σπίτι. Ενημέρωσα τον γιατρό και ξεκίνησα κορτιζόνη, 1 χαπάκι την ημέρα. Από το πρώτο χαπάκι που πήρα υπήρχε αισθητή διαφορά. Μέσα σε μια εβδομάδα ξαναπάτησα γερά στα πόδια μου. Τι συνέβησε δεν γνωρίζω. Το θέμα είναι ότι παρουσιάστηκε και για καμιά εβδομάδα ισχυρός πονοκέφαλος. Λόγω αυτού του πονοκέφαλου ο γιατρός με έστειλε να κάνω μαγνητική εγκεφάλου φυσικά. Και τελικά διαπιστώθηκε ότι έχω μετάσταση και στο κεφάλι σε 3 σημεία. Το καλό είναι ότι είναι νωρίς. Ήδη έχω ξεκινήσει τις ακτινοβολίες. Ο γιατρός μου έκανε και την 10η ανοσοθεραπεία, την έχω κάνει ήδη, και κατευθείαν ξεκίνησα και 10 ακτινοβολίες κάθε μέρα από μία. Προχθές, πριν 2 μέρες, τέλειωσα και τη 10η ακτινοβολία. Εχθές, δεν ξέρω τώρα, προφανώς παρενέργεια, άρχισαν να πέφτουν πάλι τα μαλλιά. Μπορείστε ένα παράδειγμα πόσο εύκολα βγαίνουν οι τούφες. Μόλις τελειώσω το βίντεο πάω να ξηρίσω το κεφάλι. Αυτά. Σε μια εβδομάδα περίπου θα κάνω και την 10η ανοσοθεραπεία και θα δούμε και τη συνέχεια. Χαίρετε. Αυτό πλέον θα είναι το νέο look. Τι να κάνουμε, μια χαρά είναι. Λοιπόν, όπως είδατε, η πρώτη παρενέργεια των ακτινοβολιών ήταν να φύγει το μαλλί. Από εκεί και πέρα η αλήθεια είναι ότι οι μέρες ήταν δύσκολες. Οι ακτινοβολίες μου προκάλεσαν μία αίσθηση σύγχυσης. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ εύκολα. Άκουγα θορύβους φοβερά έντονα, πολλές φορές και τη λεπτομέρεια. Με ενοχλούσε πάρα πολύ. Με ενοχλούσαν οι έντονες μυρωδιές. Μέσα σε όλα αυτά ένιωθα ότι το μυαλό μου μέσα έβραζε. Δεν είχα πυρετό, αλλά ένιωθα ότι έβραζε μέσα το κεφάλι. Σκεφτείτε ότι το κερί από τα αυτιά μου είχε ξεραθεί. Αναγκάστηκα, έβαλα ειδικές αγώνες, γιατί πραγματικά άρχισαν και με πονούσανε. Πέρασε ο καιρός, υπήρχε πάλι μια κατάρρευση, μια πτώση, δεν μπορούσα να φάω, έντονη αναγούλα, 24 ώρες βάσης. Πήρα πάλι λίγη κορτιζόνη, συνήρθα και ήρθα σήμερα, έκανα και την 11η ανοσοθεραπεία. Με τον γιατρό που μιλήσαμε δεν είπαμε και πολλά, όλα καλά πάνε, προχωράνε οι θεραπείες, κάποια στιγμή θα κάνω τις εξετάσεις και θα δούμε. Και θα δούμε και τη συνέχεια. Και μετά την 11η θεραπεία τα πράγματα δεν μπορώ να πω ότι καλυτέρεψαν. Άρχισε πραγματική κατάρρευση. Έχασα 12 κιλά μέσα σε μια εβδομάδα. Ο οργανισμός ήρθε, αποδυναμώθηκε εντελώς. Δεν μπορούσα να φάω το παραμικρό. Έτρωγα μια φρυγανιά σκέτη χωρίς τίποτα και δεν άντυχα. Την έβγαζα. Και ήταν μια πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη περίοδος. Αλλά το λέω σε σένα που πάσχεις και παλεύεις με τις παρενέργειες, προχώρα. Μη κάνεις πίσω και μη τα παρατάς. Με βοήθησε πολύ η κορτιζόνη. Άρχισα να παίρνω 1 χάπι το πρωί
και σιγά σιγά έγινε ένα χάπι και το πρωί και το βράδυ. Δεν συνήρθε 100%, αλλά σίγουρα στάθηκα στα πόδια μου. Έβγαινα έξω, έκανα βόλτες, χωρίς να έχω τις δυνάμεις για να κάνω μια βόλτα, το έκανα. Και κάθε φορά ήταν και πιο εύκολο. Αν πρέπει να πας στο γιατρό, δεν θα πας. Θα πεις στον εαυτό σου, πρέπει να βγω έξω. Πρέπει να κάνω μια βόλτα. Βρες αφορμές, βρες κάτι, να πάω να αγοράσεις κάτι. Όχι υπερβολές, ξεκούραση. Ο ύπνος. Αλλά όποτε μπορείς, βρες τη δύναμη και κάνε κάτι. Να κινείται και το σώμα. Πόσες φορές δεν ήθελα να φάω τίποτα. Εκεί, μπουκιά. Λίγο. Με βοήθησαν επίσης και κάτι ειδικά γεύματα πήρα από το φαρμακείο, τα οποία είναι για τέτοιες περιπτώσεις. Δεν είναι να εξαρτιέσαι μόνο από αυτά τα γεύματα, αλλά είναι ένα πολύ γερό συμπλήρωμα. Αξίζει να το δοκιμάσεις, γιατί πραγματικά και αυτά νιώθω ότι με ενίσχυσαν τον οργανισμό. Από εκεί και μετά είχα ραντεβού να κάνω τη 12η θεραπεία. Ναι. 10η, 13η τα έχω χάσει. Πήγα στο γιατρό, του εξήγησα το πρόβλημά μου και τελικά αποφάθηκε ο γιατρός να ξεκουραστώ για 1 μήνα, να μην κάνω καμιά θεραπεία και απλώς με έστειλε για αξονική. Πήγα, έκανα την αξονική. Εκεί στεναχωρέθηκα λίγο, γιατί από ό,τι είδε ο γιατρός στον πνεύμονα, λίγο μια πολύ μικρή λέει αύξηση. Για το κεφάλι ακόμα δεν ξέρουμε τίποτα. Πέρασε ο καιρός για το επόμενο ραντεβού. Ήρθα τώρα, μόλις βγήκα από το νοσοκομείο, μίλησα με τον γιατρό, ξαναείδε τις αξονικές. Ευτυχώς δεν βρήκε τίποτα. Και αυτό ένα σημαδάκι που βρίσκεται εδώ στον βρόχο, που είναι το μεγάλο μου το πρόβλημα, όχι το κεφάλι μικρό, είναι ένα μικρό τέτοιο που έχει μείνει από τις ακτινοβολίες. Θα δούμε. Δεν μου έκανε θεραπεία, μου έδωσε ραντεβού σε 3 μήνες να πάω να κάνω το PET scan. Τώρα, αυτή την περίοδο, θα ξεκουραστώ, θα προσπαθήσω να δυναμώσω, θα βάλω τον καλύτερο μου αυτό και το πείσμα μου όλο να γίνω πολύ πιο δυνατός, γιατί χρειάζεται. Έχω αδυναμώσει, πώς να το πω. Αυτά, φίλοι μου και φίλες μου, και το ξαναλέω, για σένα που παλεύεις, μην το βάζεις κάτω. Έχουμε συνέχεια βέβαια, δεν τελείωσε τίποτα, αλλά keep going. Να είστε καλά. Βγήκαν και τα αποτελέσματα από το PET την επόμενη μέρα ακριβώς. Αυτά εδώ είναι. Τα έφερα στο γιατρό, στο νοσοκομείο, και το αποτέλεσμα είναι ότι ευτυχώς στο κεφάλι δεν έχω τίποτα. Πήγαν όλα καλά. Προφανώς ήταν κάτι αμεληταίο, οι ακτινοβολίες βοήθησαν πάρα πολύ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι στον καρκίνο του πνεύμονα ο όγκος, προφανώς δεν δούλεψε η θεραπεία, ο όγκος αυξήθηκε περίπου κατά 75%. Εννοείται πως δεν είναι κάτι καλό. Έτσι ο γιατρός αποφάσισε, θα συνεχίσω θεραπείες, θα κάνω πάλι ανοσοθεραπεία, άλλο φάρμακο και θα κάνω και μια ακτινοβολία. Μόλις βγήκα από το νοσοκομείο, έχω κάνει τη θεραπεία μου, την ακτινοβολία θα την κάνω σε 2 μέρες μάλλον, και συνεχίζουμε. Ήταν απογοήτευση, δεν πειράζει όμως, είναι κάτι
το οποίο μας δίνεται η δυνατότητα να το πολεμήσουμε. Όταν έχεις αυτή τη δυνατότητα είναι καλό. Προσπαθείς και ελπίζουμε για την νίκη. Και έχει συνέχεια. Μόλις έκανα και τη δεύτερη δόση της καινούργιας ανοσοθεραπείας που τώρα έχω ξεκινήσει. Πριν μια εβδομάδα έκανα και την ακτινοβολία. Ακτινοβολία η οποία ήταν διαφορετική από αυτές που έχω μάθει μέχρι τώρα. Κράτησε περισσότερο και ήταν σε διαφορετικές στάσεις αρκετής διάρκειας. Έλαβα καλή δόση ακτινοβολίας. Ελπίζω να κάνει τη δουλειά του. Η ανοσοθεραπεία συνεχίζεται. Όλα πάνε καλά. Προχωράμε. Πριν κάνα 2-3 μέρες είχα πάλι αιμόπτηση. Να στεναχωρηθώ και τι θα κερδίσω? Συνεχίζεις ακάθεκτα. Το μόνο καλό είναι ότι ξέρεις τι έχεις και ξέρεις πώς να το πολεμήσεις. Και έτσι δεν χρειάζεται να στεναχωριόμαστε καθόλου. Συνεχίζουμε μέχρι να γίνει η θεραπεία. Δεν έχει πίσω δρόμο, δεν έχει να λιγοψυχάς, μόνο δύναμη και μπροστά. Εύκολα ή δύσκολα, μόνο μπροστά. Και υπάρχει και συνέχεια. Τρίτη θεραπεία. Όλα συνεχίζουν καλά. Υπάρχει μια αίσθηση κόπωσης και συνεχίζει το βήχας. Να δούμε πώς θα πάει συνέχεια. Και ήρθα για να κάνω την τέταρτη θεραπεία. Η κόπωση συνεχίζεται ακόμη. Είμαι αδύναμος. Δεν έχω δύναμη ακόμη. Καμία σχέση με αυτό που ήμουνα. Είναι και φυσιολογικό. Ο βήχας συνεχίζεται. Και εκεί που πήγαμε, που έκατσα να κάνω την τέταρτη θεραπεία, μπήκε ο ροζ στην αρχή και με το που μπαίνει το φάρμακο αρχίζω και νιώθω να ανεβαίνει από το στομάχι προς το στήθος. Αρχίζει να με πιέζει το στήθος, να με δυσκολεύει την ανάσα. Άρχισα να ζαλίζομαι, πανικοβλήθηκα, φώναξα τους γιατρούς, κατευθείαν κόψαν τη θεραπεία και γρήγορα ευτυχώς συνήλθα. Τρόμαξα αρκετά, η αλήθεια είναι, γιατί δυσκολευόμουν στην ανάσα. Αλλεργική αντίδραση. Ένα φάρμακο που το έχω πάρει τόσες φορές. Έγινε. Γιατί έγινε? Και έτσι τώρα την τέταρτη θεραπεία στην ουσία θα την κάνω την επόμενη φορά. Και θα δούμε και τη συνέχεια. Πήγα να κάνω και την τέταρτη θεραπεία και πάλι τίποτα. Οι γιατροί ήταν διστακτικοί λόγω του προηγούμενου αλλεργικού σοκ που έπαθα. Η απόφασή τους ήταν να σταματήσω τις θεραπείες, να κάνω 4 μήνες διάλειμμα, να ξεκουραστώ, να ξεκουραστεί ο οργανισμός, να δυναμώσει ο οργανισμός και μετά θα ξαναγυρίσω, θα κάνω αξονική, άνω κάτω κοιλία και θώρακα, να τα δουν καλά και να αποφασίσουν τι θα γίνει τότε. Μέχρι τότε μπορεί να έχει μεγαλώσει κι άλλο, μπορεί όχι, δεν ξέρω. Θα το μάθουμε. Και το διάλειμμα τελείωσε. Πέρασαν 4 μήνες, δεν έκανα καμιά θεραπεία. Πήγα, έκανα τις αξονικές. Ευτυχώς γλίτωσα την μετάσταση. Ο καρκίνος στον πνεύμονα όμως συνεχίζει και μεγαλώνει. Ήρθα στο νοσοκομείο, τα είδε ο γιατρός, τα συζητήσαμε και ξεκίνησα και σήμερα κιόλας έκανα την πρώτη μου χημειοθεραπεία. Θα ξανακάνω χημειοθεραπείες και βλέπουμε και την εξέλιξη. Και σε αυτό το σημείο αποφάσισα να σταματήσω τις λήψεις από τις θεραπείες. Σταματάω το βίντεο. Το σταματάω γιατί τώρα με την χημειοθεραπεία έχω πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μου.
να σας λέω πάλι θεραπεία, θα σας κουράσω. Να σας λέω έτσι αυτό, έτσι τ' άλλο. Ο σκοπός του βίντεο ήταν να σας δείξω ότι δεν είναι εύκολο, αλλά δεν είναι και αδύνατο. Θα υπάρχουν δυσκολίες στον δρόμο, θα υπάρχουν απογοητεύσεις, αλλά δεν πρέπει ποτέ, μα ποτέ να το βάζετε κάτω. Πρέπει να κάνεις ό,τι μπορείς, είτε να ξεχνιέσαι, είτε να απολαμβάνεις τη στιγμή. Πολύ σημαντικό να απολαμβάνεις κάθε στιγμή που ζεις με τους ανθρώπους σου, με το κατοικίδιό σου, με τους φίλους σου, τους συγγενείς σου, κάθε στιγμή και μόνος σου ακόμα. Ό,τι κάνεις μπορείς να το απολαμβάνεις. Κοιτάξτε κάποια πραγματάκια που κάνω εγώ και με βοηθάνε πάρα πολύ. Κάντε μια δραστηριότητα. Πάρτε τα παιδιά σας, πάρτε τη γυναίκα σας, κάντε κάτι εύκολο. Δεν χρειάζεται να είναι δύσκολο, να απαιτεί μυϊκή δύναμη. Ό,τι μπορείτε, το πιο εύκολο. Ή ασχοληθείτε με την κυπουρική. Καθαρίζει το μυαλό σας, δημιουργείτε, βγάζετε ζωή. Ξεκινάτε από σπόρο και φτιάχνετε ένα δέντρο. Είναι ωραία. Ή μπορείς να πας για ψάρεμα. Είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις για να ξεχαστείς. Δεν σκέφτεσαι τίποτα άλλο. Εγώ είμαι τυχερός, έχω βαρκούλα. Δεν έχεις βάρκα, μπορείς να πας στην παραλία. Ή κι αν δεν θέλετε να πάτε για ψάρεμα ή δεν γνωρίζετε από ψάρεμα, κάντε μια βόλτα στην παραλία. Σιγά σιγά, όμορφα και ωραία. Απολαύστε το τοπίο, απολαύστε το ηλιοβασίλεμα. Κάντε κάτι που σας ευχαριστεί και σας ξεκουράζει. Αυτό είναι από τα καλύτερα μέρη. Και αν η πόλη που μένετε δεν έχει θάλασσα, βρείτε ένα μικρό δασάκι, βρείτε ένα παρκάκι, κάπου έτσι με πράσινο, να περπατήσετε, να αναπνεύσετε οξυγόνο. Αποφύγετε το κέντρο, την πολλή βαβούρα. Και εδώ μπορεί να έχει σε αυτό το πάρκο που θα είσαστε κοντά, αλλά να μην είστε μέσα στο κέντρο. Χαλαρώστε και βγείτε έξω. Αυτά που κάνω εγώ μπορεί κάποιος να μην το αρέσουν καθόλου, να έχει κάποιες άλλες ασχολίες, να ζωγραφίσει, να γράψει ένα ποίημα. Κάντε κάτι. Όσο μπορείτε βγείτε έξω. Εύχομαι καλή δύναμη σε όλους. Δυστυχώς υπάρχει πολλής κόσμος που υποφέρει από τον καρκίνο. Έχει τόσα διαφορετικά είδη καρκίνου που είναι απίστευτο το νούμερο. Ελπίζω να πάνε όλα καλά σε όλους. Εύχομαι καλή δύναμη στα κοντινά πρόσωπα, στους συγγενείς, ιδίως στο σύζυγο ή την σύζυγο, στα παιδιά. Για τα παιδιά είναι πολύ δύσκολο να βλέπουν τον πατέρα ή τη μητέρα να υποφέρει. Δεν το συζητάω ένα παιδί το ίδιο να έχει καρκίνο, ό,τι χειρότερο, και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Γίνεται όμως και δεν υπάρχει γιατί σε μένα. Αυτό να το χωνέψετε καλά, να το βάλετε καλά στο μυαλό μας. Γιατί έτσι είναι. Είναι αδικία, είναι αδικία. Η ζωή είναι άδικη. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Έτυχε σε εσάς, έτυχε σε μένα. Τι έχουμε να κάνουμε? Να το παλέψουμε και να το παλέψουμε με όλη μας την καρδιά. Σας χαιρετώ, σας εύχομαι τα καλύτερα, να είσαστε πάντα υγιείς. Πραγματικά μέσα από την καρδιά μου θέλω να σας δώσω όλη μου την αγάπη. Γεια σας.